Καλησπέρα φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο σε αυτό εδώ το κανάλι, σε μια νέα παρουσίαση. Σήμερα έχω εδώ μπροστά μου τις αρβίλες της RB Race, το μοντέλο Defense, το οποίο είχα δείξει πρόσφατα και το οποίο από ό,τι είδα από τα σχόλια σας άρεσε πάρα πολύ και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό. Όμως η RB Race δεν έμεινε μόνο στο ζευγάρι αρβίλες το οποίο μου έστειλε και αυτό εδώ το πολύ ωραίο σακουλάκι, το οποίο έχει μέσα 3 αξεσουάρ και τα οποία είναι ένα πάρα πολύ ωραίο πακέτο σε συνδυασμό με τις αρβίλες. Πάμε λίγο να τα δούμε. Είναι αξεσουάρ τα οποία πολλές φορές δεν τα δίνουμε και τόσο σημασία, όμως είναι αυτά που κάνουν τη διαφορά. Λοιπόν, μαζί με τις αρβίλες τι χρειαζόμαστε? Σίγουρα χρειαζόμαστε ένα πάρα πολύ καλό ζευγάρι κάλτσες, το οποίο θα βοηθάει στην κυκλοφορία του αίματος. Και εδώ η εταιρεία μου έχει στείλει τις συγκεκριμένες ανατομικές κάλτσες, οι οποίες βοηθάνε και στην κυκλοφορία του αίματος και έχουν μια ειδική πλέξη η οποία αποθεί την υγρασία από το κουτουκέ προς τα πάνω, όπου εξατμίζεται. Δεν μένει δηλαδή η υγρασία μέσα στο πόδι, στην κάλτσα. Είναι κάτι δυσάρεστο το οποίο δεν το θέλουμε, ειδικά άμα έχουμε πολύ ωρή χρήση. Έχει μια απαλή, όπως λέει εδώ, και διωγγωμένη πλέξη στη ραφή στα δάχτυλα για περισσότερη προστασία. Πάρα πολύ ωραίες, δεν σφίγγουνε. Και εδώ μπροστά στο ταμπελάκι στη συσκευασία, εδώ πέρα που σας δείχνω, μας λέει η εταιρεία και το σωστό τρόπο πλυσίματος, γιατί πολλές φορές παίρνουν κάλτσες τέτοιες ανατομικές ή λίγο καλές τέλος πάντων, αλλά τις πλένουμε με τον λάθος τρόπο και τις καταστρέφουμε. Οπότε εδώ αξίζει να το δείτε. Εν κατακλείδη να πω, και να μην σας το διαβάσω όλο, ότι για να τις πλένετε και να τις στεγνώσετε σωστά πρέπει η κάλτσα να είναι αναποδογυρισμένη, δηλαδή το μέσα έξω που λέμε, όταν θα την βάλετε να την πλύνετε και να τις στεγνώσετε. Οπότε αξίζει να ρίξετε μια ματιά και να επενδύσετε σε ένα καλό ζευγάρι κάλτσες, ειδικά για την κυκλοφορία του αίματος, για αυτοί που το χρειάζονται. Το δεύτερο αξεσουάρ που μου έστειλε, παιδιά, και είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι αυτό εδώ το ζευγάρι με τους πάτους. Μου τους έστειλε και στο νούμερό μου 4344. Εγώ τους έχω χρησιμοποιήσει, απλά τους έχω τώρα εδώ μέσα στη συσκευασία. Τους έχω βάλει και στις συγκεκριμένες τις αρβίλες, τις RB Race, τις Defense, και περπάτησα. Βέβαια εδώ πέρα υπάρχει ο προσταφερούμενος πάτος για όσους είδαν το βίντεο και το θυμούνται. Όμως, αν κάποιος δεν έχει τις συγκεκριμένες αρβίλες και θέλει να βάλει στις δικές του αρβίλες ένα πολύ καλό ζευγάρι με πάτους, μπορεί να πάει εδώ στις RB Race, οι οποίες είναι καλυμμένες στο πάνω μέρος από δέρμα σουέντε, όπως βλέπετε. Είναι πάρα πολύ καλοσχεδιασμένες από λάτεξ και βοηθούν στην απορρόφηση κραβασμών, αλλά και στην άνεσή σας, ειδικά άμα έχετε πολύ ωρή χρήση με τις αρβίλες. Και το αφήνω και αυτό στην άκρη. Και τέλος, πάμε στο μικρό αλλά εξίσου σημαντικό. Είναι η πάστα που μου έστειλε εδώ πέρα η RB Race, γιατί είναι, ως γνωστόν, πρέπει να θρέψουμε εντός εισαγωγικών τις αρβίλες μας αν θέλουμε να έχουν διάρκεια ζωής. Και όπως γράφει και εδώ πέρα, πάστα βαφής υποδημάτων με κερί μέλισσας, πάρα πολύ ωραίο. Θρέβει και ενυδατώνει το δέρμα, χαρίζει λάμψη, παρατείνει τη διάρκεια ζωής των υποδημάτων. Είναι μια διαδικασία που θα πρέπει να την κάνουμε αναλόγως βέβαια για τη δουλειά που κάνει ο καθένας, κάθε πόσο τα λερώνει, κάθε μέρα, μέρα παραμέρα, ανά 2 μέρες. Καλό είναι να το κάνετε, βοηθάει πάρα πολύ. Βέβαια, ο σωστός τρόπος για να γυαλίσουμε τις αρβίλες μας και να τις καθαρίσουμε, θα πρέπει αρχικά να βγάλουμε τα κορδόνια, να έχουμε μαζί μας μία βούρτσα για να καθαρίσουμε εδώ μέσα στην περιοχή της γλώσσας, γιατί συνήθως εδώ είναι που μαζεύονται χορταράκια, πετραδάκια κτλ. Και θέλουμε να φύγουν. Δυστυχώς ξέχασα τη βούρτσα, αλλιώς θα σας το έδειχνα τώρα, θα την έβγαζα λίγο για να την δούμε εδώ πέρα πώς το καθαρίζουμε. Αλλά νομίζω καταλαβαίνετε το πώς γίνεται. Ανοίγουμε την πάστα με κερί. Παίρνουμε το σφουγγαράκι και αρχίζουμε και εφαρμόζουμε απαλά πάνω του. Βλέπετε εδώ πέρα τώρα πως είναι. Θα το κάνω λίγο εδώ σε αυτή την περιοχή για να δείτε τη διαφορά τη μία με την άλλη. Πώς θα φαίνεται η μία που είναι καθαρισμένη και πώς θα είναι η άλλη που δεν την έχουμε καθαρίσει με το κερί. Νομίζω είναι εμφανή ότι κατευθείαν αρχίζει και αλύζει η αρβίλα.
Νομίζω μπορείτε να καταλάβετε την διαφορά, ποια είναι γυαλισμένη και ποια όχι, φαίνεται. Οπότε, ναι, αυτά ήταν τα αξεσουάρ τα οποία μου έστειλε η Army Race. Θα υπάρχει link κάτω στην περιγραφή του βίντεο αν θέλετε να μπείτε να τα δείτε λίγο, να τα ψάξετε. Και νομίζω ότι αξίζει να επενδύσετε και σε αυτά τα αξεσουάρ, σε συνδυασμό με τις αρβίλες που θα έχετε, είτε είναι της Army Race είτε όχι. Αυτά από μένα. Αυτό είναι το σημερινό επεισόδιο, λίγο σύντομο. Ελπίζω να σας άρεσε. Όσοι έχετε πρώτη φορά στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή, κάντε like, αφήστε τα σχόλιά σας από κάτω και θα τα πούμε σύντομα με νέο επεισόδιο. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.